Υπήρχε μεγάλος φόβος για την κατάστασή τους. Κάποιοι ήταν εξαιρετικά ατροφικοί, άστεγοι. Αυτό ήταν και η μεγάλη ανησυχία μεταξύ των συντελεστών. Ότι ένα μεγάλο ποσοστό των εθελεντών, των συμμετοχόντων, δεν πληρούσε τις προδιαγραφές, δεν ήταν ακριβώς κατάλληλοι. Η Ελλάδα ήταν τρύπα. Το 1967 είχε πέσει η δημοκρατία. Το 1971 ήταν ένα μετέχμιο. Το Πολυτεχνείο δεν είχε γίνει ακόμα, αλλά το Καζάνι έβραζε. Και η Δύση φυσικά δεν ήθελε να σπάσει το φράγμα. Θέλω να είστε ξεκάθαρος. Το πρόγραμμα στο νησί λειτουργούσε παράλληλα με τους κρατούμενους. Όχι παράλληλα. Ήταν στον ίδιο ιστό, στο ίδιο πλέγμα. Ήταν τόμος εξορίας από το 1947. Υπήρχε φρουρά, υπήρχαν υποδομές, νερό, φως. Ήταν έτοιμο προς χρήση. Γινόντουσαν βασανιστήρια, υπήρχαν ήχοι βασανιστήριων. Τη νύχτα οι κρατούμενοι ούρλιαζαν. Ποιος να ξεχωρίσει τι από τι. Το περιβάλλον είχε σχεδιαστεί ώστε να γίνει εξάλειψη κάθε αίσθησης χρόνου. Χορηγούσατε σε οποιαδήποτε στιγμή κατά τη διάρκεια της έρευνας ουσίες ή φάρμακα στους συμμετέχοντες? Ναι, γινόταν χρήση ουσιών. Ελάχιστη φαρμακολογική παρέμβαση εντός των ορίων της μελέτης πάντα. Οι περισσότεροι είτε γιατί είχαν προσωπικά θέματα, αμφιβολίες ίσως, είτε γιατί υπήρχε η οικογένεια να τους αναζητήσει, τα παρατούσαν τη δεύτερη-τρίτη μέρα. Τι ηλικία ήσασταν όταν ξεκινήσατε? 26. Και πότε σταματήσατε? Την ίδια χρονιά, 1971. 9 μήνες έκατσα. Δεν άντεξα παραπάνω. Άρα χρηματοδότηση. Ναι, και με υπόσχεση ανταλλαγής τεχνογνωσίας. Δηλαδή, από τη μια μεριά εμείς στέλναμε εκθέσεις και αναφορές. Από την άλλη μεριά παίρναμε φάρμακα, χωρίς όνομα, και μηχανήματα καταγραφής σημάτων χωρίς ήχο. Κάτι σαν το EEG, αλλά πολύ καλύτερο. Ποιος έδινε τις εντολές? Ποιος ήταν ο υπεύθυνος? Δεν ξέρω. Εγώ ξέρω ότι το 1971 άρχισαν να έρχονται οι πρώτοι φάκελοι από την πρεσβεία, μαζί με μια έκτακτη χορηγία για επιστημονική μελέτη σχετική με την ψυχική αντίσταση των Ελλήνων κρατουμένων. Έτσι το έγραφε ολόκληρο. Και μας ήρθαν και κάτι κυβότια, χωρίς παραλήπτη. Η σφραγίδα έλεγε USAF Logistics Νάπολη. Νάπολη, αεροπορία των ΗΠΑ. Εγώ έκανα απλώς μετρήσεις. Καρδιακός σφυγμός, EEG, αντίδραση στο στρες, ή τουλάχιστον έτσι νόμιζα. Μετά, αργότερα άρχισαν να έρχονται οδηγίες για το πώς να οδηγήσουμε ένα υποκείμενο σε προδιαγεγραμμένη κατάσταση. Σαν ύπνωση. Όχι ύπνωση και τέτοια. Τους έσβηναν τελείως. Κομμάτι, αλλά τους έσβηναν.
Δεν έχεις καμία δικαιολογία, να ξέρεις. Είχες όλη μέρα χθες και το βράδυ. Κοιμήθηκες? Όχι και τόσο. Κατάλαβα. Πάλι θα κοιμηθείς στο αμάξι. Και για πες, τι αποφάσισες, τι θα κάνεις τελικά? Ό,τι είπαμε χθες. Θα γυρίσω πίσω στην Αθήνα. Και μετά βλέπουμε. Αν θες τη γνώμη μου πάντως, πολύ το σκέφτεσαι. Ρε εσύ σου είπα, δεν είναι οι μέρες το πρόβλημα. Το πέρα εδώ θα φοβάμαι και την ασφάλεια. Τι να σου πω. Εσύ τι θα έκανες? Δεν ξέρω τι θα έκανα εγώ. Σημασία έχει εσύ να αποφασίσεις. Να ξέρουμε κι εμείς τι θα κάνουμε. Μη με περιμένετε. 3 μέρες είναι. Μετά θα πάω στη μάνα μου. Και μετά θα μιλήσουμε. Ό,τι θες. Θα τα δουλέψουμε κάπως. Και για πες. Τι να πω? Λεπτομέρειες. Δεν ξέρω. Πολύ χαρτούρα. Γιατροί. Ας το καλύτερα, μην μπλέξουμε. Εσύ ξέρεις. Πάω να τον ξυπνήσω. Και έλα να μαζέψουμε σιγά σιγά, να φεύγουμε.
1η Μαΐου 1971. 0236. Έναρξη φάσης 3. Σίγμα 7. Θέλω να φύγω. Μπορώ να φύγω. Δεν είμαι τρελή. Δεν μιλήσαμε ποτέ για τρέλα. Θέλω να φύγω. Απλώς είναι σημαντικό για εμάς να γνωρίζουμε αν οι αντιδράσεις σας είναι φυσικές ή αν προκαλούνται από εξωτερικούς παράγοντες. Είμαι 5 μέρες εδώ. Για πόσο ακόμα θα με κρατάτε? Το πρωί θα φύγουμε μαζί από εδώ. Τώρα. Αφήστε με να φύγω τώρα. Και πώς να φύγεις? Θα κολυμπήσεις πίσω? Πότε τελειώνει? Δεν υπάρχει καθορισμένο τέλος για τη φάση 3. Ο χρόνος θα δείξει. Θα με αφήσετε να φύγω?